Καλησπέρα και να είμαι εδώ πάλι εγώ. Σήμερα το απογευματάκι έχουμε νομίζω Παρασκευή, είναι 9 Φεβρουαρίου και θα σας κάνω μάθημα αυτή την πολύ ωραία ζακέτα με μάο για κάτω. Με παπαδίστικο, κοινώς παπαδίστικο, έτσι το ξέραμε από παλιά. Είναι μια πάρα πολύ ωραία ζακέτα, πάρα πολύ εύκολη, είναι ξεπετούλα. Ακόμα και αν είσαστε αρχάριες μπορείτε να την κάνετε, σας προκαλώ. Σας προσκαλώ και σας προκαλώ. Καλώ στην κοριτσοπαρέα, κορίτσια, αγόρια που μπαίνουνε, που πλέκουνε ή δεν πλέκουνε, που θέλουν να τους ξυπνήσω και να τους αφήσω να δούνε αυτό το πολύ ωραίο πράγμα που κάνουμε σήμερα, αυτό το πολύ ωραίο ρούχο. Είναι πολύ ζεστή, η γούνα είναι πραγματικά πολύ ζεστή, κορίτσια και αγόρια. Θα σκάσετε, πραγματικά θα σκάσετε, γιατί είναι και απαλή, αλλά κρατάει και πολύ κρύο. Λοιπόν, εδώ θα σηκωθώ λίγο να τη δείτε για όσες δεν με έχετε δει, γιατί την έδειξα και πριν το πρωί. Πάμε λιγάκι να σας τη δείξω τώρα που μπαίνετε και με μυριζόσαστε και βλέπω ότι είσαστε εδώ και δεν κοιμάστε. Λοιπόν, και σας δείχνω λιγάκι. Έχω βάλει δύο μεγάλες τσέπες, γιατί αυτό είναι το στυλ της, ένα άλλο στυλ. Έχω βάλει μανσετούλα, εδώ μια φάσα όχι μανσέτα, μία φάσα στο μανίκι, έτσι, με δύο κουμπάκια. Και έχω βάλει καλόστινα. Όλες θα τη φτιάξετε, κορίτσια. Σας έχω φτιάξει εγώ την τιμή και εσείς θα κάνετε τη ζακέτα. Βοηθάει μία την άλλη, εγώ εσάς και εσείς εμένα, για να δω ποια θα την έχει κάνει και πιο γρήγορα. Λοιπόν, να ξέρετε ότι είναι ένα πολύ εύκολο πατρόν, πάω λίγο πιο πίσω, ένα πολύ εύκολο πατρόν, αρκεί να ξέρετε, καλό στη ζωούλα μας, αρκεί να ξέρετε να πλέκετε μία σειρά καλή, μία σειρά ανάποδη. Θέλω να σας καψουρέψω, να μάθετε βελόνες, εσείς που δεν ξέρετε. Θέλω να σας ανάψω. Θέλω να μάθετε να πλέκετε με βελόνες, κορίτσια. Λοιπόν, καλό στο δεσποινάκι. Πιάστε τις βελόνες. Η ζακέτα αυτή θα χρειαστεί νούμερο 8 βελόνες ή 9 εισφιχτές. Καλόστινα. Και φυσικά τι έκανα, επειδή γουστάρω πολύ τη γούνα, γιατί μ' αρέσει μέχρι και το Μάρτιο, φοράω πολύ γούνα. Τα τελευταία 10-15 χρόνια. Όχι γούνες αυτές τα καφέ αυτού τα ζωάκια, αυτές είναι οικολογικές γούνες, έτσι. Λοιπόν, φοράω τη γούνα μας, τη νιου τσιμτσιλά. Λοιπόν, και τι έχω κάνει. Αυτό το καπέλο το ωραίο, το γούνινο, το έχουμε κάνει πρόπερση μάθημα. Θα το δείτε στο YouTube. Φυσικά και πάει πάρα πολύ ωραίο, γιατί είναι και αυτό πολύ ζεστό, αλλά αυτό το έχουμε κάνει ήδη μάθημα. Θα το βρείτε στο YouTube. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, κορίτσια, έτσι. Λοιπόν, αυτό θα το δείτε εδώ και 1 ή 2 χρόνια. Νομίζω 2 χρόνια το έχω βγάλει. Είναι με ένα νήμα, με μία αγούνα μόνο. Με μία αγούνα, κυκλική βελόνα και μπανέλα. Λοιπόν, καλόστινα. Και τι έχω κάνει. Την άλλη εβδομάδα, αφού σήμερα κάνουμε αυτή την ξεπέτα τη ζακέτα ξεπέτα με βελόνες νούμερο 8. Και θα χρειαστούμε και 8 νήματα για το large. Αν είσαστε large γυναίκες, θα πάρετε 8. Αν είσαστε small γυναίκες, θα πάρετε 7. Αν είσαστε extra large, θα πάρετε 9, ίσως και 10. Έτσι, σας το λέω τώρα που πάμε. Πόσο μακριά πάει η βαλίτσα. Καλό στην Μαρία μας, καλό στο Χριστινάκι μας, καλό την Κατερίνα, την Αρετούλα, την Κατερίνα, πολλές είσαστε. Μπράβο, κορίτσια μου, μπράβο. Έτσι, να πληθαίνεστε, να μην κοιμάστε το μεσημέρι. Λοιπόν, θα φτιάξουμε την άλλη εβδομάδα, σας έχω έτοιμα και τα δέρματα, αυτό το πουγγί. Αυτό το πουγγί το έχω σετάρει με τη ζακέτα, είναι φανταστικό. Θα χρειαστείτε για το πουγγί, το σετ πουγγί που την άλλη εβδομάδα θα σας τα δείξω, μία γούνα και ένα νηματάκι. Αυτό το νηματάκι είναι σουέτ νήμα, ένα καινούριο νήμα. Οπότε, ένα νηματάκι σουέτ, μία γούνα και το σετ πουγγί. Αυτά θα τα δούμε όμως την άλλη εβδομάδα. Σήμερα θα κάνουμε τη ζακέτα. Θα κάνουμε τη ζακέτα για να ξεκινήσετε να την κάνετε, θέλετε μόνο 2 μέρες, 2 απογεύματα. Γι' αυτό είναι και αυτή ξεπέτα. Λοιπόν, δεν θα μου την κάνετε μακριά, είναι μια χαρά η ζακέτα, το βλέπετε. Είναι μια χαρά. Αν εσείς νομίζετε ότι θα σας παχαίνει η τσέπη, μπορείτε να βγάλετε την τσέπη, να μην κάνετε αυτό και να φτιάξετε μόνο τα καπάκια. Τα καπάκια δίνουν στυλ. Μη τυχόν και δεν κάνετε έστω τα καπάκια, γιατί αυτά είναι που δίνουν το στυλ στη ζακέτα μας. Λοιπόν,
Το καπάκι οπωσδήποτε, έστω και αν δεν σας αρέσει η τσέπη, ράψτε την πρόχειρα και αν δεν σας αρέσει και σας φουσκώνει ή νομίζετε ότι σας παχαίνει, μην βάλετε την τσέπη. Βάλτε μόνο το καπάκι και λίγο πιο χαμηλά, κάτω από το στήθος θέλω να έρθει, έτσι. Καλόστινα, καλόστινα, καλόστινα. Λοιπόν, τι θα κάνετε τώρα. Μην ξεχάσετε στην παραγγελία που θα δώσετε να βάλετε και κουμπιά. Τα κουμπιά είναι το πιο εντυπωσιακό κομμάτι στο ρούχο. Το κουμπί είναι το στολίδι του ρούχου, όπως το αλάτι στο φαγητό. Αν δεν βάλουμε αλάτι δεν νοστιμίζει, έτσι και το κουμπί. Καλό στο μαράκι μας. Το κουμπί θα διαλέξετε οπωσδήποτε κουμπιά τα οποία θα φαίνονται. Δεν θέλουμε άσπρο με άσπρο, ποτέ. Το κουμπί θέλουμε να κάνει μπαμ. Έτσι. Εδώ έχω βάλει 4 κουμπιά μεγάλα και έχω βάλει και 4 μικρά στις μανσέτες μου. Το βλέπετε, έτσι. 4 μεγάλα και 4 μικρά. Υπάρχουν φτηνά κουμπιά, υπάρχουν ακριβά κουμπιά. Ό,τι θέλετε θα σας βοηθήσουμε εμείς με τα μάτια μας. Εμπιστευτείτε μας και θα σας στείλουμε το καλύτερο δυνατόν. Αυτό όμως το δικό μου είναι από τα ακριβά. Έτσι σας το λέω γιατί είναι από τα καλά. Μ' αρέσουν τα καλά. Μ' αρέσουν. Τα κουμπιά ποτέ δεν τα πετάμε. Μπορεί ένα ρούχο να το πετάξετε, πάντα αφαιρούμε τα κουμπιά με ψαλίδι. Λοιπόν, για να μην σκάσω, θα τη βγάλω γιατί θα σκάσω. Έχει πολύ ζέστη εδώ μέσα. Λοιπόν, και θα κάτσω στην καρέκλα. Λοιπόν, να σας πω κάτι. Πέστε μου την αλήθεια, εγώ μιλάω σοβαρά. Εφόσον θα τη βγάλω σε ένα μάθημα όλα, όλα, και τα μανίκια και το γιακά και τα τσεπάκια, δεν θα είναι ξεπέτα. Σε ευχαριστώ, Ξένια μου, που σας ανεβάζω και σας ειδονίζω λιγάκι. Λοιπόν, ακούστε εδώ τι μου λέει μια άλλη φίλη. Βούλα μου ερωτάει, θα μπορούσε να γίνει εσωτερική η τσέπη και το καπάκι απ' έξω? Ναι. Όμως το στυλ, επειδή εμείς αυτό το στυλ το είδαμε από πασαρέλα σε υφασμάτινο. Το στυλ είναι εξωτερική τσέπη, γιατί αυτή είναι η ομορφιά σε αυτή τη ζακέτα που φτιάξαμε. Αν εσείς θέλετε να την κάνετε εσωτερική, κάντε ό,τι θέλετε. Μπορείτε από μέσα να βάλετε και φόδρα εσείς και να κάνετε μόνο το καπάκι πλεκτό και εσωτερική. Μια σχισμή εδώ και να έχει από μέσα φόδρα. Σωστό. Μου άρεσε όμως πολύ τσαχπινιά με το καπάκι. Λοιπόν, τι σας έχω κάνει εγώ σήμερα? Τι σου έχω κάνει μάνα μου? Τι σου έχω κάνει μάνα μου? Λοιπόν, τι σας έχω κάνει εγώ σήμερα? Λοιπόν, τι σας έχω κάνει? Σας έχω φτιάξει την τιμή. Την τιμή από 7,90 σας έχω βάλει και για όσο υπάρχουν αποθέματα, γιατί δεν θα έχω αποθέματα πια, είναι 5,90 μόνο. Σας έχω κατεβάσει 16 ευρώ το ζακετάκι. Δηλαδή αντί να σας πάει 60 φεύγα, 65 θα σας πάει 47 και 20. Αντί 65, 47 και 20 τα 8 νήματα για large γυναίκες. Λοιπόν, και επειδή είμαστε όλες large, ενώ είμαστε τσουποτές, το 80%, το 70% δεν είμαστε αδύνατες, όλες εμάς θέλουμε 8 νηματάκια. Οπότε σας έχω κόψει 16-17 ευρώ. Κάπου εκεί σας έχω κόψει. Αυτό το κάνω δώρο για το Αγίου Βαλεντίνου. Ας το κάνουμε μεταξύ μας το δώρο, μεταξύ μας. Γυναίκες με γυναίκες. Λοιπόν, οπότε πάμε να σας δείξω τα χρώματα για κάποιες που δεν τα είδανε το πρωί και κάποιες που δεν έχουν Facebook. Γιατί τα έχω δείξει στο Facebook, τώρα είμαστε και στο YouTube, θα είμαστε και στο TikTok, θα είμαστε παντού. Λοιπόν, ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα που μου αρέσει πολύ εμένα είναι το σάπιο μήλο. Είναι το σάπιο μήλο και συγκεκριμένα το νούμερο 4. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι το επόμενο που θα πλέκα, γιατί δεν το έχω στην καρντερόμπα. Είναι το σάπιο μήλο, σας έχω πει η τιμή είναι 2 ευρώ φτηνότερα, από 7,90-5,90 το τεμάχιο και σας πάει η ζακέτα 47 και 20. Για όσο έχουμε αποθέματα και η τιμή ισχύει μέχρι Τετάρτη 14 Φεβρουαρίου 2024. Το λέω τώρα γιατί τα βίντεο θα παίζουν χρόνια. Και επειδή χρόνια θα υπάρχουν, η κανονική τιμή είναι 7,90 κορίτσια. Για λίγες μέρες, αυτό το χρόνο, το 2024, μέχρι και το Αγίου Βαλεντίνου, θα σας κάνω αυτή τη τιμή. Δωράκι αντί για τούρτα, αντί για λουλούδια. Λοιπόν, πάμε λιγάκι και μην αναστενάζετε πολύ, τα ακούω και τα βλέπω. Λοιπόν, το νούμερο είπαμε, το νούμερο 4, σάπιο μήλο, πάρα πολύ ωραίο. Αυτό θα πλέξω τώρα σήμερα. Έχουμε αυτό που έκανα και εγώ, που είναι το λευκό, το σπασμένο το λευκό, πάρα πολύ ωραίο, έτσι. Λευκό, σπασμένο λευκό, φοβερή και διαχρονική ζακέτα, γιατί να σας πω κάτι, με ένα τζιν τη φοράω.
με ένα μαύρο βελούδινο φουστάνι τη φοράω. Τη φοράω παντού. Την κάνω και καλή, την κάνω και πρόχειρη. Ό,τι θέλω κάνω. Το γουνάκι αυτό έχει το καλό. Ότι φοριέται και τη μέρα και τη νύχτα. Ακόμα και στα μπουζούκια. Έτσι. Και πάνω από ένα τζιν. Πολύ σημαντικό. Λοιπόν, φυσικά έχω λίγα αποθέματα μαύρα. Πάρτε τηλέφωνο όμως μετά το live. Όχι τώρα, μετά το live, για να σας κρατήσω επιτόπου να σας τα στείλουμε αύριο. Εδώ το μαύρο έχουμε γενικά λίγα τεμάχια. Αν θα πάρετε για να κάνετε και το σκουφί και την τσάντα, θα πάρετε 10. 8 η ζακέτα και ένα η τσάντα και ένα το σκουφάκι, αν δεν το έχετε κάνει. 10 ακριβώς. Αλλιώς μόνο για τη ζακέτα για large γυναίκες θέλετε 8. Λοιπόν, μαύρο, πάρα πολύ ωραίο. Όσες δεν το έχετε πιάσει, να σας πω κάτι, είναι τόσο απαλό που δεν περιγράφεται το άγγιγμα, είναι σαν κουνέλι. Λοιπόν, το μοβάκι είναι το 35, η λεβάντα, το χρώμα 35. Αυτό που έχει κάψει καρδιές είναι το 13, το ασπρόμαυρο. Έχω λίγα, μπορεί να είναι για μια κοπέλα μόνο, δεν ξέρω, οπότε θα συντομεύσετε τα τηλέφωνα. Αλλά να τελειώσω το live, έτσι. Λοιπόν, ένα πολύ ωραίο παλιακό old γαλάζιο, ένα πολύ ωραίο γαλάζιο, αλλά είναι το γαλάζιο το ραφ. Πολύ, το αντικέ θα το έλεγα, το color 7, αριθμό 7. Πάρα πολύ ωραίο και για τζιν και για ό,τι θέλω, πάρα πολύ ωραίο. Μην ξεχάσετε, σας είπα το στολίδι, τα κουμπιά, να πάρετε ωραία κουμπιά ή να μας αφήσετε να σας τα διαλέξουμε. Ένα πολύ ωραίο το γκρι το φημέ το 34 χρώμα. Έχω λίγα ακόμα από το ματζέντα, πολύ εντυπωσιακή ζακέτα με το ματζέντα, το 36 color, πολύ εντυπωσιακό. Έχω λίγα με το ρόζα άσπρο, πολύ ωραίο ρόζα άσπρο το νούμερο 11, color 11, να το. Έχω το κατακόκκινο μερικά που είναι το color 12, κατακόκκινο, κόκκινο, φωτιά στα κόκκινα. Μέχρι του Αγίου Βαλεντίνου, αν έρθετε να το πάρετε και μόνοι σας και είσαστε κοντά, θα το έχετε τελειώσει. Θα το φορέσετε. Λοιπόν, το νούμερο 3 που είναι ένα μπέζ με καμηλό μέσα νερά, φανταστικό, είναι το νούμερο 3, έτσι. Λοιπόν, και πάμε λιγάκι, άσπρο με γαλάζιο, πάρα πολύ ωραίο, πολύ casual, πολύ μ' αρέσει το color 17 και το τελευταίο που τρελαίνομαι και γι' αυτό είναι το ροζ το αντικέ. Όχι το σάπιο μήλο, είναι λίγο πιο ανοιχτό από αυτό. Έτσι, είναι το color 5 και αυτό είναι το 4. Εγώ θα πλέξω ένα από τα δύο, θα πλέξω μάλλον αυτό, το πιο σκούρο. Για να το δούμε μαζί, να σας κάνω την αρχή και να αναστενάζετε. Έτσι, γιατί μου αρέσει να αναστενάζετε. Έχω κέφι σήμερα. Δεν ξέρω γιατί. Πώς το λέει, θυμήθηκα τη διαφήμιση. Είμαι κεφάτη, ψωνίζω στο Βεροπούλο. Θυμάστε. Αν είσαστε στη δεκαετία τη δικιά μου, του 70 και κάτι, του 75, 73, 72, αυτή την ηλικία, ξέρω ότι θυμάστε και το Βερόπουλο τη διαφήμιση. Λοιπόν, για να δω ποιες θα σηκώσουν τα χέρια, για να δω. Λοιπόν, εγώ εδώ δουλεύω που λέτε την οχτάρα τη βελόνα, την εργονομική, γιατί είμαι χαλαρή γυναίκα, είμαι χαλαρή. Αν είσαστε σφιχτές, θα βάλετε το νούμερο 9. Λοιπόν, οπότε, 8 οι χαλαρές και 9 οι σφιχτές. Πάμε, Βανθία μου, ευχαριστούμε για τα καλά λόγια. Έλα όλα τα κορίτσια εδώ με τον καφέ τους και όχι μόνο. Τον καφέ τους, το γλυκό τους, το τσάι τους, το γιαουρτάκι τους, το φρουτάκι τους. Λοιπόν, και εδώ που λέτε, σηκώνω με άλλη μία να τη δείτε εσείς, είτε την κουμπώσετε, είτε δεν την κουμπώσετε, την κουμπώνω λιγάκι να δείτε μέχρι που φτάνει, κοιτάξτε λίγο, πόσο ωραία είναι, νάτινα, κουμπώνω να δείτε ότι εδώ πιάνει και τον αυχένα μας. Εγώ έχω πρόβλημα στον αυχένα, έχω τις σκύλες και πιάνομαι και όλο είμαι πλάγια, αν βιαστώ δεν μπορώ να γυρίσω. Οπότε το έχω βάλει ψηλά κανονικά για να πιάνει τον αυχένα. Έτσι. Λοιπόν, και όταν κλείσει είναι τόσο ζεστό, καλόστινα. Λοιπόν, να το. Και μην την κάνετε προς Θεού πιο μακριά. Η ζακέτα δεν πρέπει να είναι μακριά όπως ξέρατε. Κοντένει τα πόδια, κοντένει τη τάλια. Θα το κάνετε όσο πρέπει. Και τα μπλουζάκια μας πρέπει να βγαίνουν κανονικά, όχι μακριά. Λοιπόν, πάμε λιγάκι. Θα τη βγάλω όμως τώρα, κορίτσια, συγχωρέστε με, θα τη βγάλω διότι θα σκάσω. Έτσι.
Και επειδή θα σκάσω, ας τη βγάλω. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να πλέξουμε, να ξεκινήσω λιγάκι, να σας δείξω σε εσάς που δεν ξέρετε τα κοψίματα και τις αυξήσεις. Να πλέξω ένα δειγματάκι μικρούλι, κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα, χρωματάρα, και να σας δείξω πώς κάνουμε αυξήσεις, μειώσεις και κουμπότρυπες. Πώς πλέκεται, ναι, πώς πλέκεται, είπαμε ζέρση ή καλή. Μία σειρά καλή, μία σειρά ανάποδη. Πανεύκολα, έτσι. Μία σειρά καλή, μία σειρά ανάποδη. Είναι και για αρχάριες, κορίτσια. Απλά τώρα θα δείξω και για τις αρχάριες πώς κόβουμε, πώς αυξάνουμε που θα το χρειαστούμε και πώς κάνουμε κουμπότρυπα. Αυτά που θα δείτε μέσα και τα άλλα όλα θα τα γράψουμε. Ας περάσω μερικές στυλίτσες τώρα για να αρχίσω να σας το πλέκω, να το δείτε και λίγο πλεγμένο. Είναι πολύ ωραία η γούνα μας. Όσες σας λέω την έχετε πάρει, την έχετε πλύνει, την έχετε βάλει στην ντουλάπα σας, νομίζω θα πάρετε κι άλλη. Και αυτό το σάπιο μήλο μου αρέσει πάρα πολύ. Όποια θέλει να την αλλάξει και να την κάνει στο μέγεθος για ένα κοριτσάκι, θα με συμβουλευτεί. Θα μου στείλει ένα μηνυματάκι και θα μου γράψει. Περιφέρεια στήθους του παιδιού, ύψος, μπράτσο και το μάκρος του μανικιού. Και θα σας βγάλω πατρόν. Πάμε λιγάκι, μου λέει η Μαρία μας εδώ, να ολοκληρώσω λίγο γι' αυτό. Δηλαδή, αν θέλετε παιδικό μέγεθος για κορίτσι 2, 3, 4, 5, 6 ετών, θα μου δώσετε μέσα από μήνυμα, κάντε το με μήνυμα για να σας απαντήσω με μήνυμα. Είναι πιο εύκολο για μένα γιατί απαντάω και το βράδυ. Απαντάω και το βράδυ στο κρεβάτι. Τι να κάνω. Δεν έχω άλλο χρόνο. Λοιπόν, θα μου στείλετε, θα μετρήσετε το παιδάκι γύρω-γύρω πόσο είναι γύρω-γύρω το στιθάκι του. Έτσι, γύρω-γύρω. Θα μετρήσετε από τον ώμο πόσο θέλετε να φτάσει η ζακετούλα. Θα μου μετρήσετε γύρω-γύρω το μπρατσάκι σφιχτά και θα μου μετρήσετε από τον ώμο πόσο μάκρος θέλετε να έχει το μανίκι. Αν μου δώσετε αυτές τις 4 μετρήσεις, θα σας βγάλω πόντους και μέτρα για το παιδί. Οπότε θα πάρετε φυσικά και λιγότερα, έτσι, δεν θα πάρετε 8. Θα μου πείτε πόσο χρονών είναι και θα σας πω περίπου πόσο θα πάρετε. Αλλά και να σας περισσέψει, θα τις κάνετε και ένα καπελάκι, θα τις κάνετε και ένα τσαντάκι, ένα πουγκάκι. Παιδάκια είναι, τα παιδάκια είναι γυναικάκια από μικρά. Τι να κάνουμε, οι γυναίκες θέλουμε και τσάντα από μωρά. Πώς βάζουμε το νήμα όταν τελειώνει. Όταν τελειώνει η Μαρία, που με ρωτάει η Μαρία, θα συνδέσω το ένα νήμα με το άλλο με κόμπο. Αυτό, τόσο απλά. Λοιπόν, πάμε λιγάκι, επειδή με ρωτάτε και θέλω να απαντάω και γι' αυτό είναι το live, έτσι. Λοιπόν, τώρα θα πλέξω, θέλω να το δείτε και πλεγμένο, για να γυρίσω κάμερα. Καλώστες. Πάμε λιγάκι, είπαμε ότι είναι βελόνα, η γούνα θέλει βελόνα, όπως το κοτόπουλο λέει και η γυναίκα θέλει χέρι, έτσι. Η γούνα θέλει βελόνα διότι δεν φαίνεται τι κάνω. Ενώ με τη βελόνα φαίνεται. Τον πιάνω και τον αφήνω. Μου έχουν πει ότι έρχονται εδώ στο μαγαζί γιατί τις κάνω και γελάνε. Εντάξει. Λέω και μια ατάκα, λέω και κάτι, ο κόσμος θέλει χαμόγελο, κορίτσια. Ο κόσμος θέλει χαμόγελο γιατί αν δεν έχουμε χαμόγελο, δεν θα προλάβουμε να φτάσουμε 70-80, δεν θα προλάβουμε, θα τα έχουμε κακαρώσει. Οπότε ας είμαστε λίγο πιο χαλαροί όσο μπορούμε στη ζωή μας για να αντιμετωπίζουμε λίγο πιο εύκολα τα προβλήματα. Λοιπόν, και πάμε τώρα, θα σημειώσετε, ξέχασα να σας πω, εκεί που θα κάνετε την καλή θα μου βάλετε ένα δείκτη πόντων ή μια κλωστούλα για να ξέρετε όταν σταματάτε που είναι η καλή και που είναι η ανάποδη. Ωραία, σας λέω και τα κολπάκια, γιατί μπορεί να μην τα θυμηθώ. Λοιπόν, και θα γυρίσω τώρα κάμερα, αφού πλέξω 1-2-3 σειρούλες, να δείτε λίγο και το νήμα και το χρώμα, πόσο ωραίο είναι το σάπιο μήλο. Μ' αρέσει και για κουβερτούλα αυτό το νήμα. Για κουβερτούλα, για γυλαίκο, για τη ζακέτα αυτή, είναι φανταστικό. Αντιαλλεργικό και δεν βγάζει χνούδι και δεν έχει αλλεργία για τα παιδιά, γιατί είναι μικροφίμπρα. Δεν είναι νάιλον, το ξαναλέω, δεν είναι νάιλον η γούνα και η δική μας η γούνα πλένεται και πλυντήριο. Κανονικά στα μάλινα, μισό λεπτό. Να. Πάμε. Μην ξεχνάτε όμως, δεν πρέπει να σας πέσει πόντος, γιατί άμα σας πέσει πόντος δεν βλέπετε να το πιάσετε.
Έτσι, θα πρέπει να έχετε τα μάτια σας 14. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνω άλλη μία σειρούλα. Να το, έπλεξα ανάποδη. Κοιτάξτε τι ωραίο που γίνεται. Φανταστικό και το σάπιο μήλο. Φανταστικό, πολύ ωραίο. Λοιπόν, και πάμε τώρα λιγάκι. Ας πλέξω άλλη μία σειρούλα. Έχω το χρόνο να πλέξω άλλη μία σειρούλα. Έχω το χρόνο. Ακόμα μπορούμε, για να σας δείξω πώς αυγατεύω, πώς μειώνω και πώς κάνω κουμπότρυπα. Καλώς τη Μαρία μου από τον Μπόρο. Καλώς τη Μαρία μου. Η αλήθεια είναι ότι έχω πολλά να σας δείξω, αλλά δεν μου βγαίνει ο χρόνος. Και το βράδυ πάω σπίτι και με πτώμα. Και δεν μπορώ να μην χαμογελάσω, δεν μου φταίτε εσείς κάτι. Πρέπει για ό,τι κάνουμε στη ζωή μας να έχουμε κέφι. Χωρίς κέφι, με μουτσούνα μέχρι το πάτωμα δεν βγαίνει. Για πείτε μου λιγάκι, έχει διακοπές στον ήχο? Για πείτε μου λιγάκι. Για πείτε μου λιγάκι αν έχει διακοπές στον ήχο. Με ακούτε? Για πείτε μου. Έχει διακοπές η φωνή? Για να μου πείτε λιγάκι, για να μπορέσω να διορθώσω αν είναι κορίτσια μου. Γράψτε μου ένα μηνυματάκι. Έχει. Κάπου. Έχει. Και τι κάνω τώρα? Όχι, μου λέει η Γερμανία. Όχι. Λοιπόν, για κουνηθείτε σας παρακαλώ. Για κουνηθείτε εσείς. Κουνηθείτε. Εγώ κουνήθηκα. Κάνει λίγες διακοπές. Γιατί καλέ? Γιατί κάνει διακοπές? Τι να κάνω εγώ τώρα? Όχι. Κάποιες λέει ναι, όχι. Λοιπόν, ωραία. Οπότε προχωράω, έτσι. Ακούς λέξεις μεμονωμένα. Για κάνε μια επανεκκίνηση λίγο, Βούλα μου, εσύ. Συγγνώμη, το λέω τώρα. Έχει διακοπές. Τι να κάνω τώρα? Σε κάποιες έχει, σε κάποιες δεν έχει. Εγώ τώρα τι να κάνω? Να το κόψω ή να συνεχίσω? Για πέστε μου αν ακούτε μια χαρά, να δω η πλειοψηφία. Λοιπόν, μου λένε ότι είναι όλα μια χαρά. Κουνηθείτε λίγο από τη θέση σας, ανοίξτε και κλείστε, ανοίξτε και κλείστε και να το δούμε μαζί, πριν ξεκινήσω το μάθημα. Έχει διακοπές? Παναγιά μου, πώς έχει διακοπές? Οκ, λέει. Λοιπόν, εγώ τώρα δεν κουνιέμαι καθόλου, έτσι. Αλλά και πάλι δεν φταίει αυτό. Το φέρνω πιο κοντά, την κάμερα και τη γυρίζω. Έτσι, για να κάνουμε λίγο το μάθημα. Τώρα, λέει, ακούγεται τέλεια. Ξεμάτιασμα θέλει, μάλλον. Λοιπόν, πάμε. Γυρίζω λιγάκι, γυρίζω την κάμερα για να δούμε πώς κάνουμε κοψίματα, γιατί με τη γούνα δεν πρέπει να σας πέσει τίποτα, πρέπει να είναι όλα σωστά. Γιατί αν σας πέσει ο πόντος, τελειώσαμε, το ξυλώνετε όλο, το χάσατε τον πόντο, έκανε τρυπάρα. Οπότε πάμε λιγάκι να γυρίσω κάμερα να δούμε πώς κάνουμε αυξήσεις, μειώσεις, κουμπότρυπες. Πάμε. Λοιπόν, εδώ που λέτε, πάμε να ανοίξουμε να ανοίξουμε και τα ελαφώτα. Όχι, νομίζω ότι είμαστε καλά. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω πώς θα κάνουμε μια χαρά. Πώς θα κάνουμε τώρα αυξήσεις. Κάποια στιγμή στα μανίκια θα σας πω σε λίγο στο πατρόν ότι κάνουμε αυξήσεις. Πώς κάνουμε αυξήσεις? Το πιο εύκολο πράγμα τώρα, επειδή θα σας πω μόνο έναν πόντο, είναι να σηκώσω τον δεύτερο πόντο. Δηλαδή πλέκω τον πρώτο, τον μπλέκω τον πρώτο, έτσι, τον πρώτο. Και τι κάνω? Από την κάτω πλευρά του δεύτερου τη σηκώνω στην αριστερή βελόνα. Οπότε τώρα εδώ έχω κάνει αύξηση. Δηλαδή, πάμε να το ξανακάνω. Ο δεύτερος πόντος, καλά είναι τώρα, ωραία. Ο δεύτερος πόντος έχει από κάτω τη βάση. Να το, και το σήκωσα. Σηκώνω και τώρα το αυγάτεψα. Σας τα έχω δείξει και σε άλλα live. Αλλά προσπαθώ να σας τα δείξω και εδώ. Έτσι αυγατεύω. Σας έδειξα πώς αυγάτεψα. Έτσι. Λοιπόν, στο δεύτερο πόντο δηλαδή, στο δεύτερο πόντο θα κάνουμε το πάνω, θα σηκώσουμε, πάμε να σηκώσουμε και από την άλλη πλευρά να το δείτε.
αυγατεύουμε πάντα από το δεύτερο πόντο, γιατί δεν θα κάνει τρύπα. Ενώ αν αυγατεύσουμε από τον πρώτο, θα κάνει τρυπάκι στην ένωση. Σας το έχω ξαναπεί αυτό το κόλπο, έτσι. Μ' αρέσει εμένα πολύ η βελόνα. Μ' αρέσει πάρα πολύ και θέλω να σας μάθω να πλέκετε κι εσείς. Καθίστε να σηκώσω λίγο, μισό λεπτό, την κάμερα, λίγο πιο πάνω, εκεί. Εκεί. Μισό λεπτό να ανοίξω και το άλλο φως. Ωραία. Ρίξαμε φως στην υπόθεση, έτσι. Λοιπόν, και πλέκουμε λιγάκι για να σας κάνω άλλη μία αύξηση. Ωραία. Και να βγάλουμε μετά το πατρονάκι. Να το. Ωραία. Να το. Έτοιμο. Πάρα πολύ ωραίο, κάναμε την αύξηση. Πάμε να κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Όταν θα σας λέω στο μανίκι ένα πόντο αύξηση από εδώ, θα κάνετε και από την αρχή της αλληνής πλευράς. Έτσι. Δηλαδή, κάνουμε μία αύξηση από τη μία πλευρά, θα κάνουμε και μία αύξηση και από την άλλη πλευρά. Δεν θα κάνετε μονόπατα αυξήσεις. Πάμε. Πώς κάνουμε τώρα αύξηση? Πάλι πάμε να το ξαναδείξουμε. Πλέκω τον πρώτο πόντο κανονικά και στον δεύτερο πάω από κάτω στη ρίζα. Από κάτω, έτσι, και το ανεβάζω πάνω, δηλαδή το αυγάτεψα. Και έτσι έκανα δεύτερο πόντο που ήθελα δηλαδή μία αύξηση. Ωραία. Αν θέλω παραπάνω αυξήσεις γίνεται με άλλο τρόπο, που δεν το λέμε σήμερα, γιατί το μάθημά μας είναι για ένα πόντο στα μανίκια, αύξηση αριστερά και δεξιά. Ωραία. Τέλειο. Τέλειο, τέλειο. Πάμε. Και να σας δείξω σε αυτή τη σειρά πώς κάνουμε μείωση. Μειώσεις κάνουμε πού? Στη λαιμόκοψη. Οπότε πάμε τώρα σε λίγο να σας δείξω και πώς κάνουμε μειώσεις. Θα σας λέω π.χ. στη λαιμόκοψη κόβουμε 5 πόντους. Θα πρέπει να κόψουμε και τους 5 στη μία σειρά. Τώρα θα σας δείξω πώς γίνεται. Απλά προσπαθώ το κάθε τι σε κάθε μάθημα σας το ξαναδείχνω. Έτσι. Για να μπορώ να σας κάνω και υπενθύμηση. Η γούνα αυτή είναι ιταλικής προέλευσης και είναι οικολογική, γιατί είναι μαϊκροφίμπρα, δεν είναι νάιλον. Γι' αυτό και πλένεται πλυντήριο. Πάμε λιγάκι τώρα από την άλλη τη σειρά να κάνουμε τι, αφού μάθαμε την αύξηση, να κάνουμε το κόψιμο πόντων. Ωραία, πάμε. Το κόψιμο πόντων. Πώς κόβουμε πόντους? Ό,τι είναι, καταρχήν θα έχουμε βάλει σημάδι, ποια είναι η καλή και ποια είναι η ανάποδη. Όπως είναι να πλέξουμε, θα πλέξουμε. Αν είναι να πλέξουμε ανάποδη, θα πλέξουμε ανάποδη, κανονικά, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε. Θέλω να κόψω 5. Πλέκω 1, πλέκω 2, έτσι πάντα πλέκω 2 και καβαλάμε τον πίσω πάνω από τον μπροστινό. Να το. Ωραία, πάμε. Πλέκω άλλον ένα, να γίνουν 2 στη δεξιά βελόνα. Και καβαλάω τον πίσω πάνω από τον μπρος. Έχουμε κλείσει τώρα 2. Πάμε. Πλέκω άλλον ένα, ναι, να είναι δεξιά πάντα 2. Οπότε να καβαλήσω πάλι τον πίσω πάνω στον μπροστά. Οπότε έχουμε κλείσει τώρα 3. Το βλέπετε, έκλεισα 3. Πάμε να κλείσω. Όσο σας λέω θα κλείνετε, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Να κλείσουμε άλλον ένα, ναι. 4, καβαλάω τον πίσω πάνω από τον μπρος και να κλείσω άλλον έναν 5. Καβαλάω τον πίσω πάνω από τον μπρος. Ωραία, έτσι κλείσαμε 5. Να το, πανεύκολο. Πάμε τώρα να δούμε στην άλλη τη σειρά πώς κάνουμε κουμπότρυπα. Για να κάνουμε κουμπότρυπα θα πρέπει να ξέρουμε από την αρχή πόσο είναι το κουμπί μας. Οπότε θα πρέπει να έχουμε μαζί και τα κουμπιά. Έτσι πάντα τα κουμπιά τα παίρνουμε πριν πλέξουμε. Για να ξέρουμε πώς θα πλέξουμε. Τι τρύπα θα κάνουμε. Ωραία. Είτε είναι ράψιμο, είτε είναι πλέξιμο, τα κουμπιά τα έχω πριν κάνω κουμπότρυπα. Για να μην μου βγει ούτε μεγάλη κουμπότρυπα, ούτε μικρή. Να το πλέξα. Ωραία. Πάμε τώρα στην επόμενη σειρά να σας μάθω και πώς κάνουμε κουμπότρυπες. Λοιπόν, επειδή οι κουμπότρυπες αυτή υποθετικά είναι η φάσα μας, η πατηλέτα μας, η μπροστινή. Έτσι. Λοιπόν, η μπροστινή η πατηλέτα μας, οι 5 πρώτοι πόντοι θα πλέκονται πάντα καλοί. Δεν θα πλέκονται καλοί ανάποδοι, οι 5 πρώτοι πόντοι θα είναι μους.
Τι θα κάνουμε? Στους 5 πρώτους πόντους θα κάνουμε εκεί τις κουμπότρυπες. Πού θα την κάνουμε την κουμπότρυπα, πού θα ανοίξουμε την τρύπα? Στον τρίτο και τέταρτο πόντο. Τρίτο και τέταρτο, όχι στους πρώτους 2, γιατί θέλουμε να έχει λίγο ψαχνό μπροστά. Έτσι. Τρίτο και τέταρτο αν είναι για μεγάλο κουμπί. Αν είναι μικρότερο κουμπί, μόνο τον τρίτο θα ανοίξουμε. Εγώ τώρα θα σας ανοίξω και τον τρίτο και το τέταρτο. Πάμε να δείτε πώς το κάνω. Λοιπόν, τι κάνω? Είναι το τελευταίο που σας κάνω και μετά ξεκινάμε να κάνουμε το πατρόν. Πλέκω 1, καταρχήν οι 5 πρώτοι είναι όλο καλή στην πατηλέτα, έτσι. Πλέκω 2, πλέκω 3, έτσι, 3. Θέλω να κόψω αυτό να είναι, οπότε για να κόψω τον τρίτο και τον τέταρτο θα πλέξω και τον τέταρτο και θα καβαλήσω, μισό λεπτό, πάνω από τον τρίτο, πάνω από τον τέταρτο. Ωραία, σας τα λέω αναλυτικά, μισό λεπτό. Θα καβαλήσω τον τρίτο πάνω από τον τέταρτο. Να το βγάζω, το καβάλισα. Πλέκω άλλον έναν, ναι, για να ανοίξω πιο μεγάλη κουμπότρυπα και καβαλάω τον τέταρτο πάνω στον πέμπτο. Να το. Και έτσι έχω κάνει μια κουμπότρυπα, το βλέπετε, που έχω αφαιρέσει 2 πόντους, τους έκλεισα. Ήμασταν στον τρίτο, πηδήξαμε τον τρίτο και πλέξαμε και τέταρτο και καβαλήσαμε τον τρίτο από το τέταρτο. Λοιπόν, και μετά πλέξαμε και τον πέμπτο και καβαλήσαμε τον τέταρτο με τον πέμπτο. Ωραία. Λοιπόν, εδώ έχουμε 1, 2, έχουμε κλείσει 2, 3, 4 και ένας εδώ 5 η πατηλέτα μας. Και συνεχίζουμε να πλέκουμε και στην άλλη σειρά θα προσθέσουμε αυτούς που αφαιρέσαμε. 2 αφαιρέσαμε τώρα, έτσι. Οι ζακέτες, κορίτσια, μην ξεχάσετε ότι θέλουν πολύ μεγάλα κουμπιά. Γιατί δεν θα φαίνεται. Θέλουμε να φαίνεται μέσα από τη γούνα, να βγαίνει το κουμπί και να φανεί. Αν είναι μικρό θα χαθεί. Και δεν θα μπορείτε και να το κουμπώσετε και εύκολα. Οπότε θα ζητήσετε από την κοπέλα εδώ ή από τον Νίκο μεγάλα κουμπάκια. Λοιπόν, τι κάνω τώρα? Πάμε τώρα να πλέξουμε. Εδώ έχουμε αφαιρέσει, έτσι έχουμε κάνει κουμπότρυπα. Να γυρίσω τώρα και στην άλλη σειρά να προσθέσω τους πόντους που βγάλαμε, έτσι, για να κλείσει τρύπα εννοώ. Γιατί θα πρέπει να έχουμε ίδιους πόντους στην άλλη σειρά. Οπότε ξεκινάω και πλέκω, να το, σας δείχνω λίγο πώς θα βάλω τους 2 πόντους που κατάπια. Έτσι. Λοιπόν, το πατρόν είναι πανεύκολο, αν έχετε καταλάβει πώς κόβω, πώς αυξάνω και πώς κάνω κουμπότρυπα, θα το βγάλετε τώρα με κλειστά τα μάτια. Ωραία. Και ό,τι απορία έχετε θα μου στείλετε ένα μήνυμα. Λοιπόν, εδώ φτάσαμε στην τρύπα τώρα. Εδώ είναι οι 2 οι ακριανοί. Εδώ είναι οι 2 που μου λείπουν. Τι κάνω? Τώρα εδώ θα γυρίσω αντίστροφα τις βελόνες μου, εδώ, να το, για να προσθέσω 2 πόντους. Έτσι, 2 πόντους. Πώς προσθέτω? Πλέκω και τους βάζω στη βελόνα. 1, το πρόσθεσα. Και θα προσθέσω άλλον έναν. 2. Να το. Τσακ, το πρόσθεσα. Ωραία, έβαλα 2 πόντους. Γυρίζω πάλι τις βελόνες. Να το. Να το. Και συνεχίζω και πλέκω. Να το. Πλέκω και τους τελευταίους 2. Για να προσθέσω πόντους, αναποδογυρίζω τις βελόνες μου. Τις βάζω δηλαδή στα άλλα χέρια. Και τι έχω κάνει τώρα εδώ? Πρόσθεσα και έχω κάνει και την κουμπότρυπα. Να την η κουμπότρυπα, τη βλέπετε τι ωραία που έγινε? Να την. Και το κουμπί μου, πάμε να σας δείξω λιγάκι, γιατί εγώ έχω βάλει μεγάλο κουμπάκι. Μη μου βάλετε μικρό. Να το. Πάμε να το δοκιμάσουμε με 2 θηλιές. Να το. Κοιτάξτε τι ωραία που χωράει. Γιατί και εγώ 2 θηλιές έχω κατεβάσει. Έχω κόψει 2 θηλίτσες για να χωράει η κουμπάρα η μεγάλη μου, έτσι. Αυτή έχει πια ένα πολύ ωραίο φίλτιση, ένα πολύ ωραίο κουμπί με μέταλλο γύρω-γύρω και γι' αυτό μου άρεσε. Και έχει και σε μαύρο, έχει σε πολλά χρωματάκια, 2-3 χρώματα έχει. Λοιπόν, αλλά αυτό και το μαύρο ταιριάζει σχεδόν με όλες τις γούνες. Γι' αυτό θέλω να έχετε ξεχωριστό κουμπί. Λοιπόν, φανταστικό, το καταλάβαμε την τρύπα πώς γίνεται? Θέλω να μου γράψετε τα σχόλια τώρα. Αν καταλάβατε πώς κάνουμε κουμπότρυπα και ωραία κουμπότρυπα. Είπαμε αφήνουμε αυτό ψαχνό, όχι άκρη-άκρη, έτσι, εδώ. Μπράβο. Λοιπόν, πάμε λιγάκι κορίτσια μου τώρα να φτιάξουμε το πατρόν μαζί. Ωραία. Πάμε να φτιάξουμε το πατρόν. Για πέστε μου, γράψτε μου σχόλια αν το έχετε καταλάβει. Για γράψτε μου σχόλια, πολύ ωραίο το σαπιομήλο και μ' αρέσει επίσης και αυτό το χρώμα εδώ και το πιο φωτεινό.
το ροζ το παλιακό, το αντικέ. Πολύ ωραίο και τα δύο. Και το 4 και το 5. Μισό λεπτό. Να φέρω μία μεζούρα για να μετρήσουμε λίγο το πλεκτό. Έρχομαι, κορίτσια. Ήρθα κι εγώ. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, οπότε μισό λεπτό να δω κάτι. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, και πάμε. Κόβουμε όπου τύχει. Κουμπότρυπα κόβουμε όπου τύχει. Καλή ανάποδη, δεν μας πειράζει. Και γενικά κόβουμε όπου τύχει. Μην ακούτε καλή ανάποδη, κόβουμε όπου τύχει. Γιατί όταν θέλω να κόψω για την μασχάλη π.χ., όχι για τη μασχάλη, για τη λαιμόκοψη, θα κόψω στην αρχή της κάθε σειράς. Είτε είναι καλή είτε είναι ανάποδη. Ωραία. Και έτσι αυγατεύω στην αρχή της σειράς μόνο, όχι στο τέλος, μόνο στις αρχές. Πάμε. Το είδαμε, πάμε να φτιάξουμε μαζί το πατρόν. Φανταστικό. Εσείς που δεν έχετε πλέξει με βελόνα, αλλά ξέρετε να πλέκετε καλή και ανάποδη, να πάρετε τηλέφωνο μετά τις 5 και 10 που ανοίγει το τηλεφωνικό κέντρο, να πάρετε τηλέφωνο να δώσετε παραγγελίες. Βάλτε και σάπιο μήλο, είτε είσαστε γαλανομάτες, είτε είσαστε μαυρομάτες, είτε είσαστε ξανθές με λαχρινές. Το σάπιο μήλο είναι πολύ ωραίο χρώμα, πολύ θηλυκό. Και πολύ πραγματικά ερωτεύσιμο, πολύ ερωτεύσιμο. Λοιπόν, πάμε. Μ' αρέσει. Τώρα που το πλέκω, μ' αρέσει πιο πολύ. Γιατί δεν το είχα πλέξει. Είναι το μόνο χρώμα που δεν έχω κάνει γούνα. Καλά, μαύρο εγώ δεν πλέκω. Ποτέ. Πλέκω άλλα χρώματα γιατί μ' αρέσει το χρώμα στη ζωή μου. Λοιπόν, η ζακέτα που θα κάνουμε τώρα είναι πανεύκολη. Σημειώστε στο χαρτί. Για πάμε, κορίτσια, να σημειώσουμε. Πάμε να σημειώσουμε. Λοιπόν, θα σημειώνω, έτσι. Θα το βάλω εδώ. Λοιπόν, κάνουμε την πλάτη. Πλάτη. Αυτή είναι η πλατούλα. Το γράφω πάνω. Πλάτη. Έτσι. Βελόνες. Νούμερο 8. Οι χαλαρές. 9 οι σφιχτές. Εντάξει. 8 οι χαλαρές. 9 οι σφιχτές. Πάμε. Πλάτη. Πόσες θηλιές θα βάλω στην πλάτη? Θα βάλω 42 θηλιές για το large. Ωραία. Θα βάλω 42 θηλιές για το large. Θα βάλω 48 θηλιές για το extra large. Ωραία. 48 θηλιές για το extra large. Και θα βάλω και 36 θηλιές για το small. 36 θηλιές για το small medium. Ωραία. 36 θηλιές για το small medium, 42 θηλιές για το large, ωραία, και 48 θηλιές για το extra large. Ωραία, πάμε. Για να είσαστε extra large θα πρέπει να είσαστε πάνω από 110 στήθος. Λοιπόν, πάμε. Για να μην μου το κάνετε, γιατί εγώ είμαι εκατοστάρα. 100 είμαι. Τώρα μπορεί να είμαι και λίγο παραπάνω, αλλά εν πάση περιπτώσει 100. Η γούνα δεν θέλουμε να είναι και πολύ φαρδιά, έτσι, γενικά δεν θέλουμε. Μας αρέσει να είναι λίγο σικάτο το ζακετάκι μας. Λοιπόν, αφού κάνουμε αυτό, κοιτάξτε τι κάνουμε. Στην πλάτη. Στην πλάτη θα πλέξουμε, πάμε να μετρήσω τώρα να σας πω, γιατί έχω φέρει εδώ, να σας πω πόσο πλέκουμε και σταματάμε. Μισό λεπτό, γι' αυτό έφερα τη μεζούρα μου. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. Θα πλέξουμε, θα βάλουμε αυτές τις στυλιές, θα πλέξουμε ζέρσεϊ καλή, ωραία. Μία σειρά δηλαδή καλή, μία σειρά ανάποδη και θα πλέξουμε το πολύ, 57 εκατοστά. 57 έως 58 εκατοστά. Θα ξέρετε το ιδανικό είναι όταν πλέκουμε να κοιτάξουμε μία μπλούζα μας που είναι κανονική, όχι μακριά. Λοιπόν, όταν έχουμε ένα 65 ύψος,
θα αφαιρούμε λιγάκι, 5-6 πόντους και θα βρίσκουμε το μάκρος της ζακέτας. Δηλαδή, εγώ τώρα 1,65 έχω βάλει 58 εκατοστά μάκρος. Έχω αφαιρέσει 7 από το ύψος. Τη θέλω σηκάτη, δεν τη θέλω μακριά, τη θέλω κανονική. Οπότε βάζω τις στυλιές αυτές με 8 βελόνα, φτάνω 58 εκατοστά και το κλείνω. Δεν κόβω πουθενά. Ευθεία ένα κουτί, ένα τετράγωνο κουτί. Εύκολο, κορίτσια, για πείτε μου σχόλια. Νομίζω εύκολο, έτσι. 42 θηλιές το large, 36 το small medium και 48 θηλιές το extra large. Πλέκω για 57-58 εκατοστά αν είσαστε περίπου 1,65. Αν είσαστε 1,60 θα μου πλέξετε 55 εκατοστά ύψος. Μη μου πλέξετε και την κάνετε μακριά. Θα κοντένει το πόδι. Έτσι, κανονικά αφαιρείτε 5 έως 7 εκατοστά από το ύψος σας. Έτσι, αν είσαστε 1,70 θα την κάνετε 65 εκατοστά τη ζακετούλα σας. Έτσι, όχι παραπάνω. Λοιπόν, πάμε. Αυτή είναι η πλατούλα. Καταλάβαμε? Καταλάβαμε. Πάμε παρακάτω. Πάμε να κάνουμε τώρα τα μπροστινά. Τα μπροστινά, έτσι, που είναι απλά και πολύ εύκολα. Τα μπροστινά. Ξεκινάμε που λέτε, ξεκινάμε εδώ και πλέκουμε στην ίδια τη βελόνα και τα δύο μπροστινά. Έτσι. Και τα δύο μπροστινά, μισό λεπτό. Λοιπόν, αν είναι για το large, θα βάλω 23 θηλιές για το large. Ωραία. Για να δω πόσο έβαλα πριν. Ναι. Αν είναι για το small medium, θα βάλω 20 θηλιές. Small medium. Ωραία. Αν είναι για το extra large, θα βάλω 26 θηλιές. Extra large. Ωραία. Λοιπόν, οπότε τι κάνω. Θα βάλω ανάλογα τους πόντους που πρέπει. Θα πλέξω για 50 εκατοστά ύψος. 50 εκατοστά ύψος. Ωραία. Θα πλέξω και τι θα κάνω μετά. Θα κόψω λαιμόκοψη. Τι κόβω λαιμόκοψη. Πάμε λιγάκι να σας το γράψω. Εδώ θα κόψω μείον 5 θηλιές. Αυτό που σας έδειξα πριν. Μείον 3 θηλιές και μείον 2 θηλιές. Εδώ περίπου τα 50 εκατοστά θα φτάσουμε 57-58. Γι' αυτό σας είπα συνολικά 57-58 ύψος. Καλύτερα να φτιάξετε πρώτα τα μπροστινά και μετά την πλάτη. Έτσι, για να μην έρθει πιο κοντή ή πιο μακριά. Οπότε εδώ συνολικά θα κόψω για τη μία λαιμόκοψη 10 θηλιές. Και θα κόψω και 10 θηλιές και για την άλλη. Στα πλαϊνά εδώ δεν κόβω τίποτα. Είναι η μασχάλη. Πάει ευθεία, δεν κόβω καθόλου. Οπότε μείον 5 θηλιές και από το άλλο. Μείον 3 και από το άλλο, στην αρχή κόβουμε μόνο στις αρχές. Θα πλέξετε 2 κουβάρια στην ίδια βελόνα και θα κλείνετε εσωτερικά τις λαιμοκόψεις. Αρχή από εδώ και αρχή από εδώ. Αρχή από εδώ και αρχή από εδώ. Μείον 3 θηλιές και μείον 2 θηλιές. Κατανοητό? Κατανοητό νομίζω. Μην ξεχάσετε όμως, προσέξτε λιγάκι ένα κόλπο. Σας το είπα και πριν, το επαναλαμβάνω και τώρα. Εδώ ναι πλέκουμε ζέρσεϊ καλή, σημαίνει μία σειρά καλή, μία σειρά ανάποδη. Στην καλή μας θα είναι η καλή και στην ανάποδη η ανάποδη. Όμως εδώ οι 5 πρώτες θηλιές που είναι μέσα στις 23, δηλαδή 18 και 5. Ωραία. Οι 5 θηλιές και οι 5 από εδώ θηλιές θα είναι μους. Δηλαδή όλο καλή. Μους. Γιατί το κάνω? Για να μην γυρίζει η πατηλέτα μας. Μους. Όχι τα ζαχαροπλαστεία μους, έτσι μην μπερδευτείτε με το προφιτερόλ, έτσι. Λοιπόν, έχουμε ωραία ζαχαροπλαστεία εδώ στην Αθήνα και Αγία Βαρβάρα και Σμύρνη και Πέραμα, είναι τα μους που είναι φανταστικά. Εδώ είναι μους, όλο καλή δηλαδή, 5 θηλιές, οι 5 πρώτες και οι 5 πρώτες από εδώ. Θα είναι όλο καλή και στην καλή καλή και στην ανάποδη καλή και συνεχίζουμε μετά εδώ και πλέκουμε καλή. Μετά ανάποδη άλλη σειρά και εδώ πάλι καλή. Δηλαδή θα πλέξουμε όλο καλή οι 5 πρώτες θηλιές μόνο. Και από εδώ το ίδιο, για να μην γυρίζει η πατηλέτα μας. Ωραία. Και εδώ μέσα, από τη δεξιά πλευρά, δηλαδή εδώ, θα κάνουμε κουμπότρυπες. Θα σημαδέψουμε από την αρχή που θα κάνουμε κουμπότρυπες. Ωραία. Λοιπόν, οπότε πάμε. Θα ξέρουμε περίπου πόσο θέλουμε και θα κάνουμε περίπου στα ίδια διαστήματα όπως σας έδειξα. Δείξαμε και τα μπροστινά. Τελειώσαμε τα μπροστινά. Τέλος και τα μπροστινά, έτσι. Σας έκανα και τα μεγέθη, φύγαμε. Πάμε παρακάτω. Πάμε να κάνουμε τώρα, κορίτσια, μαζί. Τι μας έχει μείνει? Τα μανίκια. Τα μανίκια και οι τσαχπινιές μας. Πάμε. Το μανίκι
πάει ευθεία, κοιτάξτε πώς ξεκινάμε. Ξεκινάμε ευθεία, το βλέπετε, και κάνουμε κάποιες αυξήσεις που σας το είπα και πριν. Και κλείνει ευθεία, δεν κάνω κοψίματα. Θα ξεκινήσω 20 θηλιές το large, 18 θηλιές το small medium και 22 θηλιές extra large. Ωραία, να τα. 18 θηλιές small medium, 20 θηλιές το large και 22 το extra large. Εύκολο, εύκολο. Πάμε. Και τι κάνω, ακούστε με τι κάνω, πανεύκολο. Ανά 10 εκατοστά, ανά 10, στα 10 εκατοστά θα βάζετε και μία αύξηση. Μία από εδώ και συν μία από εκεί. Εννοώ θηλιά, έτσι. Συν 1, συν 1. Πάλι στα 20 εκατοστά θα βάλω μία θηλιά από εδώ και συν μία θηλιά δεξιά. Στα 30 εκατοστά συν μία θηλιά από εδώ, συν μία θηλιά από εδώ. Στα 40 εκατοστά θα βάλω συν μία θηλιά από εδώ, συν μία θηλιά από εδώ, από δεξιά. Εσείς τι έχουμε φτάσει να έχουμε 20 αν ξεκινήσουμε με το large. 24 και 4, 28 θηλιές. 28 θηλιές που στα 46 περίπου εκατοστά και ανάλογα το χέρι σας τα κλείνουμε όλα με μιας. 46 εκατοστά ύψος. Ωραία, τα κλείνουμε. Το μόνο που κάνουμε είναι λίγες αυξήσεις. 4 από αυτή την πλευρά και 4 από εδώ. Στα 10, στα 20, στα 30 και στα 40 εκατοστά. Και στα 46 περίπου κλείνεται. Αν είσαστε μακριχέρες μπορεί να είναι 48 εκατοστά. Έτσι, ανάλογα το χέρι σας. Λοιπόν, πάμε λιγάκι. Για πέστε μου σχόλια λίγο, κορίτσια. Για να ακούσω λίγο τα σχόλια, αν είναι εύκολο. Πάμε. Λοιπόν, τώρα τι θέλω. Θέλω να φτιάξουμε, τι? Να φτιάξουμε, μισό λεπτό, το γιακά. Να φτιάξουμε το γιακά. Εδώ έχουμε φτιάξει ένα παπαδίστικο γιακά. Έτσι, τον έχουμε φτιάξει και τον ενώσαμε στο τέλος με βελόνα και κλωστή. Πανεύκολο. Όλα καλά, χαίρομαι. Το φτιάξαμε, τον ενώσαμε με βελόνα και κλωστή. Οπότε, τι κάναμε? Πάμε να γυρίσουμε πίσω και να σας γράψω. Γιακάς, έτσι. Ο γιακάς που είναι ο Μάο. Ο Μάο ή αλλιώς παπαδίστικος. Λοιπόν, γιακάς Μάο. Πώς ξεκινήσαμε? Συγκεκριμένα θα βάλετε, έτσι, 40 θηλιές. 40 θηλιές για το γιακά. Κοιτάξτε πόσο απλά σας τα δίνω. 40 θηλιές, οι οποίες οι 5 πρώτες θηλιές, 5 θηλιές πρώτες και οι 5 τελευταίες από εδώ, έτσι, ας το βάλω, ας έρθει εδώ, οι 5 τελευταίες, 5 θηλιές, θα είναι όλο καλή. Μισό λεπτό να το κλείσω, εδώ. Εδώ είναι ζέρσεϊ στη μέση. Ζέρσεϊ. Μισό λεπτό να σηκώσω λίγο ακόμα να φαίνεται, έτσι. Να το. Οι 5 τελευταίες και οι αρχικές θα είναι 5 θηλιές, εδώ είναι μους δηλαδή. Όλο καλή. Και εδώ είναι μους, όλο καλή. Ωραία, εδώ θα είναι στη μέση ζέρσεϊ. Ζέρσεϊ καλή, δηλαδή μία σειρά καλή, μία σειρά ανάποδη. Δηλαδή οι 30 θηλιές εδώ θα είναι ζέρσεϊ, οι 5 οι ακριανές μους και οι άλλες 5 ακριανές μους πάλι. Για 17 εκατοστά ύψος. Λοιπόν, θα πλέξουμε 17 εκατοστά. 17 εκατοστά ύψος για να διπλωθεί στη μέση μετά. Γιατί αν δείτε εδώ, κοιτάξτε, το έχουμε διπλώσει, είναι διπλός ο γιακάς. Τι έχουμε κάνει, κοιτάξτε λίγο, να το. Είναι 8,5 από τη μία πλευρά και 8,5 από μέσα. Είναι διπλωμένο, το ράβουμε με βελόνα και κλωστή στο τέλος. Ωραία. Μην ξεχάσετε οι κουμπότρυπες, θα γίνουν από την άλλη την πλευρά. Οπότε εσείς κάπου εδώ θα κάνετε κουμπότρυπα και στα 8 εκατοστά στη μέση και μετά στα άλλα 8,5 εκατοστά στη μέση για να έρθει να διπλώσει, να γίνει αυτό και να έχει τρύπα από εδώ και από εκεί, να είναι διαμπερές η τρύπα. Έτσι, μόνο στη μία πλευρά, στη δεξιά πλευρά της πατηλέτας. Πάει και για το γιακά. Σας το είπα για το γιακά το Μάο πώς γίνεται. Και το ράβουμε στο τέλος με το χέρι. Λοιπόν, πάμε λιγάκι να δούμε πώς κάνουμε τις πατηλέτες. Εδώ, οι πατηλέτες. Οι πατηλέτες είναι κομματάκια που έχουν ξεκινήσει από το μισό μανίκι, γιατί τι κάνω, τα ράβω στο τέλος. Έτσι το βλέπετε. Και είναι κομματάκια μικρά. Οι πατηλέτες για να είναι σφιχτό, το έχουμε πλέξει με βελονάκι. Πάμε.
Σας γράφω τώρα πατηλέτα και εδώ το έχω ακουμπήσει πρόχειρα με τα κουμπιά, το βλέπετε, που έχω βάλει μικρά κουμπάκια από την ίδια οικογένεια. Και αυτή την πατηλετούλα εδώ την έχω πλέξει με βελονάκι επίτηδες για να είναι και σφιχτή. Έχει άλλη συμπεριφορά να φαίνεται ότι είναι πατηλέτα. Πατηλέτα εννοείται για τα μανικάκια, έτσι, μανσετούλα, όπως θέλετε πείτε το. Έτσι είναι τα κομματάκια που τα λέω εγώ πατηλετούλα, τα λέω κομματάκια στα μανίκια, μανσετάκια, ό,τι θέλετε εσείς. Λοιπόν, όχι πανσέτες όμως, πανσετάκια, έτσι. Αυτά έχουν λιπάκι πολύ. Λοιπόν, πάμε και γράφω. Πατηλετάκια, πατηλετάκια, 2 πατηλετάκια θα κάνετε. Εδώ τελείωσα, το γυρίζω να μην σας μπερδεύει και πάω να γράψω τώρα πατηλετάκια. Πατηλετάκια για μανίκια γράφω, έτσι. Και αυτά επί 2. Επί 2. Ωραία, να το. Τι κάνουμε, τι πλέκουμε στα πατηλετάκια. Ξεκινάμε με βελονάκι, βελονάκι νούμερο 6. Νούμερο 6. Θα βάλουμε 4 θηλιές, έτσι το ξεκινάμε. 4 θηλιές, το βλέπετε. 4 θηλιές και θα πλέκω κατά μήκος, έτσι, να το. Με άριχτα, έτσι, με άριχτα. Και θα πλέξω 19 εκατοστά. 19 εκατοστά και το κλείνω. Και κάνω και το άλλο πατηλετάκι. 4 θηλιές, 4 αλυσιδίτσες και πλέκω άριχτα, τσακ, τσακ, τσακ και 19 εκατοστά. Έτσι, επί 2 κομμάτια, για τα 2 τα χέρια μου. Πάμε παρακάτω. Πάμε να κάνουμε τι μας έχει μείνει τώρα. Οι τσέπες ρε κορίτσια, οι τσέπες. Πάω να φέρω ένα κομμάτι χαρτί να κάνουμε και τις τσέπες. Φυσικά, χωρίς τσέπη δεν γίνεται. Πάμε. Εμένα η τσέπη μου αρέσει επειδή είναι το στυλ της ζακέτας αυτής η τσέπη. Αν εσάς δεν σας αρέσει, μην κάνετε την τσέπη, κάντε μόνο το καπάκι. Έτσι, αν σας φουσκώνει και δεν σας αρέσει, βγάλτε τη και κάντε μόνο το καπάκι το εξωτερικό για να φαίνεται η ομορφιά της. Πάμε λιγάκι να δούμε πώς κάνουμε τις τσέπες. Για τις τσέπες θα βάλουμε 17 θηλιές με βελόνες, έτσι. Βελόνες αυτές που πλέκουμε. Βελόνες νούμερο 8 ή νούμερο 9. Ό,τι πλέξαμε τη ζακέτα. Νούμερο 8 ή νούμερο 9. Ό,τι ξεκινήσαμε. Τσέπες. Τσέπες. Επί 2. Τι κάνουμε. Σας το σχηματίζω, σας το κάνω σε σχέδιο. Να το δείτε. Να το. Θα βάλετε 17 θηλιές, ανεξαρτήτως μεγέθους, έτσι. Τώρα, αν είσαστε στο σμολάκι, στο medium, small medium, μπορεί να βάλετε 16 θηλιές. Small medium. Έτσι, στο πιο μεγάλο εγώ δεν θα το άλλαζα, θα τα άφηνα 17, είναι μια χαρά. Έτσι, για το large. Εκτός αν θέλετε να πάτε 18 θηλιές για το extra large. Μέχρι εκεί δεν μας παίρνει κάτι άλλο. Να το. 16 θηλιές, small medium, 17 θηλιές η τσέπη για το κανονικό αυτό που έχω κάνει εγώ και 18 για το extra large. Θα πάτε και θα πλέξετε 17 θηλίτσες, έτσι. Οι 17 θηλίτσες είναι όσο πρέπει η τσέπη που έχω βγάλει εγώ, γύρω στα 20-21 εκατοστά. Και θα πλέξετε για ύψος, οι 17 θηλιές, για ύψος 24 εκατοστά και το κλείνετε. Και θα κάνετε 2 τέτοια κομμάτια. Ωραία, να το, 2 τέτοια κομμάτια. Αυτή είναι η τσέπη. Και μετά φτιάχνω και τα καπάκια. Τα καπάκια όμως είναι οπωσδήποτε να τα βάλετε, ανεξαρτήτως αν θα βάλετε τσέπη ή όχι. Τα καπάκια πώς γίνονται. Τα καπάκια θα βάλω πάλι τις ίδιες θηλιές, ό,τι έβαλα στην τσέπη για να μπορεί να πιάσει από πάνω το φάρδος της τσέπης. Οπότε 17 θηλίτσες, 17. Ό,τι έχω βάλει από πάνω στην τσέπη κάνω και καπάκι. Απλά στο καπάκι αυτό που θα κάνω είναι, θα συνεχίσω μόνο για 12 εκατοστά. 12 εκατοστά ύψος, όχι παραπάνω το ύψος, έτσι. Πάμε να μετρήσω λίγο και το δικό μου, το καπάκι. Να το δικό μου το καπάκι και είναι η ομορφιά του. Πάμε να μετρήσω και το δικό μου και να το διορθώσω αν θέλει διόρθωση. Γιατί εμείς στο τέλος κάναμε κάποιες διορθώσεις. Λοιπόν, εγώ το καπάκι μου το έχω βγάλει 11 εκατοστά, 11. Έτσι, 10-11. Για να δω λιγάκι εδώ, να το δω γιατί μην νομίζετε ότι, ναι, 11. Οπότε το κάνω διόρθωση και σας γράφω ότι το καπάκι είναι 11 εκατοστά. Ωραία. Όλα αυτά τα καπάκια και τα πατηλετάκια για τα μανίκια τα βάζω με πρόβα όταν το φορέσω το σακάκι και μετά.
αφού το έχω ράψει. Οπότε τι κάνω, πάω στον καθρέφτη, βάζω τα πατηλετάκια μου με καρφίτσες, βάζω τις τσεπούλες εκεί που τις θέλω, τις τρυπώνω με μια κλωστούλα και τις ράβω στο τέλος, γιατί δεν ξυλώνεται εύκολα η γούνα. Οπότε το καπάκι και την τσέπη και τα πατηλετάκια στο τέλος. Ο γιακάς είναι πανεύκολος, ο γιακάς ράβεται πολύ εύκολα, θα το ράψετε μπαμ και έξω, γιατί σας το έχω δώσει μασημένη τροφή. Για πείτε μου λιγάκι τώρα πώς σας φάνηκε. Για πείτε μου λιγάκι τώρα πώς σας φάνηκε το μάθημα. Για να ακούσω σχόλια. Είναι ξεπέτα. Γιατί η ώρα είναι 5 και 10 και έχουμε κάνει ακριβώς 1 ώρα μάθημα. 1 ώρα μάθημα και βγάλαμε όλη τη ζακέτα. Οπότε, ποια νομίζει ότι δεν θα τα καταφέρει? Καμία. Όλες θα κάνετε μια τέτοια ζακέτα με μάο γιακά. Με παπαδίστικο γιακά. Μισό λεπτό να τη φορέσω να τη δείτε. Εδώ τη φοράω και πραγματικά πέστε μου αλήθεια αν είναι ξεπέτα. Δεν είναι ξεπέτα, αφού τα μόνα κοψίματα που έχει είναι εδώ στη λαιμόκοψη. Δεν έχει άλλα κοψίματα, δεν έχει τίποτα. Τα κομματάκια που θα βάλετε είναι οι τσαχπινιές που δίνουν αυτό το στυλ που θέλω στη ζακέτα. Σας εύχομαι να έχετε ένα πολύ όμορφο απόγευμα και βράδυ Παρασκευής. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα σας. Είμαι εδώ και στο 210 5690 990 μπορείτε να αρπάξετε, να παραγγείλετε τη ζακέτα σας. Ό,τι προλάβετε. Ό,τι προλάβετε, γιατί δεν έχει πολλά. Φιλάκια πολλά, φιλάκια πολλά. Τα λέμε, φιλάκια πολλά. 47 και 20 σας έρχεται, τα 8 τεμάχια με την έκπτωση. Ξεπέτα ζακέτα. Ξεπέτα ζακέτα με μάο γιακά, με τσέπες και μανσέτες. Φιλάκια.